Φίλες και φίλοι, γεια σας! Είστε έτοιμοι να βουτήξετε στις απίστευτες θεωρίες για τη μετάβαση της Γης στην πέμπτη διάσταση? Προσδεθείτε, γιατί αυτό το θέμα θα σας ταξιδέψει σε ένα συναρπαστικό ταξίδι δυνατοτήτων και φαντασίας. Η έννοια των διαστάσεων γοητεύει τους ανθρώπους εδώ και αιώνες και η ιδέα ότι ο πλανήτης μας μπορεί να βρίσκεται στα πρόθυρα της μετάβασης στην πέμπτη διάσταση είναι αρκετή για να κάνει την καρδιά του καθενός από εμάς να χτυπάει με ενθουσιασμό. Στις μέρες μας λοιπόν γίνεται πολλής λόγος για τη μετάβαση στην πέμπτη διάσταση. Πάρα πολλοί άνθρωποι που ασχολούνται με τα εναλλακτικά και τα ενεργειακά αναφέρονται σε αυτό το θέμα χωρίς όμως μεγάλη σαφήνεια και χωρίς να βγαίνει κάποια άκρη για το πλατύτερο κοινό. Το διαστατικό σημείο που βρίσκεται σήμερα η ανθρωπότητα είναι η τρίτη διάσταση. Κατά συνέπεια, αυτό δεν μας επιτρέπει να γνωρίζουμε με σαφήνεια πώς ακριβώς μπορεί να γίνει μια μετάβαση στην πέμπτη. Ωστόσο, θα προσπαθήσουμε σε αυτό το βίντεο να κάνουμε μια προσέγγιση η οποία βασίζεται στη μέχρι τώρα γνώση, στη λογική και στη συλλογιστική μιας μαθηματικής ακολουθίας, θα λέγαμε. Ας ξεκινήσουμε αναλύοντας με δύο λόγια τι είναι ακριβώς η τρίτη διάσταση. Αυτή η διάσταση αφορά το δονητικά, φυσικό, πυκνό υλικό γίγνεσθε και γίνεται αντιληπτή από τον εγκέφαλό μας διαμέσω των αισθητηρίων οργάνων και κυρίως της όρασης, ενώ μεταφράζεται με τρεις διαστάσεις: το βάθος, το μήκος και το ύψος. Αυτό, ξέρετε, είναι πολύ κέριο, διότι ορίζει ακριβώς το τι θεωρούμε ότι είναι ο κόσμος που υπάρχουμε. Τα πάντα γύρω μας έχουν αυτή την τρισδιάστατη υπόσταση, ακόμη και εμείς οι ίδιοι. Μέχρι εδώ όλα καλά, απλά και κατανοητά. Στην τρίτη διάσταση όμως υπάρχει και μία ακόμη, η οποία είναι αόρατη από το οπτικό μας σύστημα, γιατί είναι άειλη, αλλά παρόλα αυτά παίζει σημαντικότατο ρόλο, καθώς ορίζει τη διάρκεια ζωής των υλικών φαινομένων. Αυτή είναι η τέταρτη διάσταση και είναι ο χρόνος. Άρα λοιπόν, σε αυτό τον πλανήτη, εδώ στη γήινη σφαίρα, οι άνθρωποι ζούμε ταυτόχρονα στην τρίτη και στην τέταρτη διάσταση, όπου όλο αυτό μαζί ονομάζεται χωροχρόνος. Αυτός ο χωροχρόνος είναι αξεπέραστος και καθοριστικός για τον τρόπο ζωής των ανθρώπων, αλλά και όλης της ύλης πάνω στον πλανήτη. Όλα τα φαινόμενα που εμφανίζονται εδώ κάνουν έναν κύκλο ζωής και στη συνέχεια, μετά την παρέλευση κάποιου χρόνου, εξαφανίζονται. Επίσης, κατά τη διάρκεια αυτού του κύκλου ζωής, εφαρμόζονται κάποιοι αξεπέραστοι νόμοι, οι οποίοι χαρακτηρίζουν το είδος, την ποιότητα και το ύφος των όντων πάνω στον πλανήτη. Όλο αυτό το χωροχρονικό πεδίο ορίζεται, αλλά και συγκρατείται ηλεκτρομαγνητικά από έναν αόρατο θόλο, θα λέγαμε, που ονομάζεται Matrix ή αλλιώς μορφογεννητικό πεδίο. Περιέχει όλα τα πνευματικά προγράμματα και τους φυσικούς νόμους που αφορούν τον τρισδιάστατο υλικό κόσμο. Ρίξτε μια ψύχρεμη και προσεκτική ματιά γύρω σας και θα αντιληφθείτε σχετικά εύκολα ότι σε όλο τον πλανήτη πάνω κάτω συμβαίνουν τα ίδια πράγματα. Οι άνθρωποι γεννιούνται, διανύουν έναν κύκλο ζωής κάποιων ετών και στη συνέχεια φεύγουν. Στο μεταξύ, ανεξάρτητα από το αν είναι πλούσιοι ή φτωχοί, ισχυροί ή αδύναμοι, θα περάσουν οπωσδήποτε από κάποια στάδια. Δεν θα γλιτώσουν τους φόβους, τις στεναχώριες, τις ατυχίες, τις αποτυχίες, τις ασθένειες, τις απογοητεύσεις, όπως επίσης στον αντίποδα θα γνωρίσουν χαρές, ξένιαστες στιγμές, επιτυχίες, πολλές μέρες υγείας, φιλίες, κατορθώματα και παντός είδους απολαύσεις. Όσο και αν προσπαθεί κάποιος, από όποιο σημείο και αν βρίσκεται, υποχρεωτικά θα πρέπει να περάσει μέσα από όλα αυτά τα στάδια. Όπως γνωρίζουμε όλοι μας πάρα πολύ καλά, οι δυσκολίες μπορεί ίσως να μην είναι πάντα οι περισσότερες, αλλά σίγουρα είναι αυτές που επιμένουν πολύ και προβάλλουν μεγάλη αντίσταση στους ανθρώπους που θέλουν να τις ξεπεράσουν.
Αυτό γίνεται γιατί τα αρνητικά νοητικά προγράμματα που φοράει το Matrix της τρίτης διάστασης είναι πολύ σκληρά και ο άνθρωπος θα πρέπει να βρει σχεδόν ένα μαγικό τρόπο ώστε να κάνει την προσωπική του υπέρβαση. Ο βαθμός δυσκολίας του είναι τόσο μεγάλος που θα τολμούσα να πω ότι με τον τρόπο που είναι στημένο μοιάζει περισσότερο με παγίδα ώστε να μην μπορεί να ξεφύγει κανείς, παρά με το παιχνίδι μιας εύκολης πίστας, όπου ο παίκτης έρχεται, μαθαίνει και απλά περνάει στην επόμενη. Πολλοί σοφοί, χιλιάδες χρόνια τώρα, αλλά και σύγχρονοι πνευματικοί άνθρωποι, χαρακτηρίζουν αυτό τον πλανήτη ως μία φυλακή. Ισχυρίζονται πως βρισκόμαστε εδώ για κάποιο λόγο, καθώς έχουμε εκπέσει από άλλες διαστάσεις, πολύ ανώτερες, προκειμένου από ό,τι φαίνεται να πάρουμε κάποια πολύ σκληρά και δύσκολα μαθήματα. Εάν πάλι κάποιος κάνει επίσης μία ακόμη παρατήρηση, θα δει ότι αυτός ο συγκεκριμένος τρόπος ζωής των δυσκολιών και ίσως και της ματαιότητας εμφανίζεται στον πλανήτη μας από τότε που υπάρχουν άνθρωποι και γνωρίζουμε την ιστορία τους. Μοιάζει σαν να παίζεται το ίδιο έργο με διαφορετικούς ηθοποιούς, με καινούργια κοστούμια, σε διαφορετικό θέατρο. Μήπως λοιπόν πήγε πολύ μακριά αυτή η βαριά βαλίτσα, που ακόμη και η χριστιανική θρησκεία αναφέρει με τον τρόπο της μέσω της ιστορίας των εκπεσόντων Αδάμ και Εύας. Μήπως ήρθε η ώρα να σπάσει αυτός ο φαύλος κύκλος της δραματικής επανάληψης της ταλαιπωρίας και οι άνθρωποι να λάβουν το δικαίωμα να μεταβούν στην πέμπτη διάσταση, αφήνοντας πίσω τις δυσκολίες και την κακομοιριά του κόσμου τούτου. Ίσως. Τα πάντα κρίνονται εκ του αποτελέσματος. Σίγουρα πάντως αυτή είναι μια κρίσιμη κομβική στιγμή για την ανθρωπότητα. Τι αναμένουν όμως οι φίλοι των κβαντικών πεδίων και των ενεργειακών προσεγγίσεων από την πέμπτη διάσταση? Κάθε διάσταση λέγεται ότι έχει το δικό της μοναδικό σύνολο νόμων και χαρακτηριστικών που διαμορφώνουν τις εμπειρίες των όντων που κατοικούν σε αυτή. Το σύνολο των διαστάσεων είναι 13, αλλά μόνο οι 7 αφορούν τους κτιστούς κόσμους, τους κόσμους δηλαδή με περιβολή Matrix. Αυτή η πληροφορία όμως για να αναλυθεί θα χρειαστεί ξεχωριστό βίντεο. Η πέμπτη διάσταση δεν είναι ένας τόπος. Είναι ένα υψηλότερο επίπεδο συνείδησης όπου κυριαρχούν η αγάπη, η ενότητα και η διευρυμένη επίγνωση. Υπάρχει η πίστη ότι η Γη, έχοντας συμπληρώσει τα 26.000 χρόνια του ενιαυτού, βρίσκεται σήμερα σε μια διαδικασία ανάληψης. Ascension είναι ο αγγλικός όρος, όπου μετατοπίζεται σταδιακά από την τρίτη και την τέταρτη διάσταση στην πέμπτη. Αυτή η μετάβαση για να συμβεί χρειάζεται να προκληθεί από μια συλλογική αφύπνιση της ανθρώπινης συνείδησης και είναι αναγκαίο όλο και περισσότερα άτομα να αγκαλιάσουν την αγάπη, τη συμπόνια, την ενότητα και την αφοβία, ώστε αριθμητικά να σχηματιστεί η λεγόμενη κρίσιμη μάζα. Καθώς η ανθρωπότητα εξελίσσεται πνευματικά και ψυχικά, πιστεύετε ότι αυξάνουμε συλλογικά τη δονητική μας συχνότητα, η οποία με τη σειρά της μας επιτρέπει την πρόσβαση σε υψηλότερες διαστάσεις της ύπαρξης. Καθώς είπαμε και προηγουμένως, σκληρά προγράμματα εμποδίζουν τους ανθρώπους να μπορέσουν να περάσουν στην αφύπνιση και μετανοώντας, αλλάζοντας τον τρόπο νόησης δηλαδή, να αυξήσουν την ποιότητα των δονήσεων, των σκέψεων και των συναισθημάτων τους. Καθώς στους καιρούς μας συμπληρώνεται χρονικά ο μεγάλος ενιαυτός που, όπως είπαμε, έχει διάρκεια 26.000 χρόνια, η μετάβαση της Γης στην πέμπτη διάσταση φαίνεται πως δέχεται διευκολύνσεις από κοσμικές ενέργειες ή αλλιώς κυματικά γεγονότα από το σύμπαν. Αυτές οι ενέργειες κατακλείζουν κιόλας τον πλανήτη μας μέσα από τις εκλάμψεις του ήλιου. Η αύξηση του ηλεκτρομαγνητισμού και οι νέες ενεργειακές θεραπείες άειλης τεχνολογίας εργάζονται ώστε να βοηθήσουν στην πυροδότηση για τη μαζική αφύπνιση και μεταμόρφωση.
Καθώς αυτά τα κύματα ενέργειας μας χτυπούν, ενεργοποιούν αδρανείς αλυσίδες του DNA και ξεκλειδώνουν κρυμμένες δυνατότητες μέσα μας. Αυτή η διαδικασία οδηγεί σε μια διεύρυνση της συνείδησης και σε μια μεγαλύτερη σύνδεση με το θείον. Φανταστείτε έναν κόσμο όπου κυριαρχεί η αγάπη και η αρμονία, όπου οι άνθρωποι είναι βαθιά συνδεδεμένοι με τον εσωτερικό τους εαυτό, αλλά και μεταξύ τους. Αυτό είναι το όραμα που ενθουσιάζει τόσους πολλούς σχετικά με την δονητική μετάβαση της γης στην πέμπτη διάσταση. Υπόσχεται μια πραγματικότητα όπου ο φόβος, η ασθένεια, η πλάνη, η απληστία και ο διαχωρισμός δεν θα κυριαρχούν πλέον. Αντίθετα, προσφέρει ένα μέλλον όπου η αγάπη είναι η κατευθυντήρια δύναμη και όπου η ανθρωπότητα ευημερεί σε ευθυγράμμιση με το ύψιστο καλό όλων. Εσείς τι λέτε? Έχετε ακούσει για τη μετάβαση στην πέμπτη διάσταση? Πιστεύετε ότι είναι κάτι που μπορεί να γίνει πάρα πολύ σύντομα ή θα χρειαστεί ακόμη κάποιος γήινος χρόνος προκειμένου να αναπτυχθούμε περισσότερο ως ψυχικές και πνευματικές οντότητες? Θα προλάβει ο άνθρωπος να κάνει τη μετάβαση ή θα καταστρέψει με τη συμπεριφορά του τον εαυτό του, χρησιμοποιώντας ανεξέλεγκτα τη γήινη τεχνολογία, παριστάνοντας λανθασμένα το Θεό, και θα συνεχίσει να ζει φυλακισμένος και ποιος ξέρει πλέον σε τι κατάσταση στην παγίδα της πυκνότητας, της τρίτης διάστασης και του υλικού κόσμου? Γράψτε μας το σχόλιο σας. Μας ενδιαφέρει πολύ η γνώμη σας. Αγαπητοί φίλοι, και αυτό το βίντεο ολοκληρώθηκε. Μην ξεχάσετε λοιπόν να κάνετε εγγραφή, να το μοιραστείτε με τους φίλους σας, να χτυπήσετε το καμπανάκι, να κάνετε like και οπωσδήποτε να χαμογελάτε όσο περισσότερο μπορείτε, γιατί σε αυτή τη ζωή ίσως είναι το σημαντικότερο.